Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. 10η έναρξη του θερινού κινηματογράφου. 10 χρόνια παρέα με εικόνες ξεχωριστές, εικόνες δυνατές, εικόνες μαγικές. Νύχτες δροσιάς κάτω από τα αστέρια. Την απόψινή μας εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους ο Δήμαρχος κύριος Κώστας Θεοδωρίδης, οι Αντιδήμαρχοι Διοίκησης κύριος Γιαγκούλης Γιώργος, Καθαριότητας κύριος Αντωνιάδης Κυριάκος, Τεχνικής Υπηρεσίας κύριος Στολτίδης Γιώργος, ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου κύριος Βούρτσας Γιώργος, ο κύριος Τσεμπερλίδης Σταύρος, Δημοτικός Σύμβουλος και Αντιπρόεδρος της ΔΕΚΑΠΑΠ, ο κύριος Παπαθωμάς Νίκος, Δημοτικός Σύμβουλος και Πρόεδρος της ΠΑΣΕΝΗ, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριος Νικοπολιτίδης Ναπολέων, Παυλίδης Τάσος, Φραγκοπούλου Σύση, Ξανθόπουλος Μιχάλης, ο Διευθυντής της Δημοτικής Επιχείρησης, κύριος Κυριακίδης Στέφανος, ο Πρόεδρος του Πολιτιστικού Οργανισμού, κύριος Φραγκόπουλος Πέτρος, η Αντιπρόεδρος του Πολιτιστικού Οργανισμού, κυρία Πεζηρκιανίδου Μαρία, τα μέλη του Πολιτιστικού Οργανισμού, κυρία Ιωαννίδου Νίκη, Μπαλτατζή Μάγδα, Ασλανίδου Σούλα, Αργυρόπουλος Σωτήρης. Επίσης, την εκδήλωσή μας τιμάει η κυρία Αντιπρόεδρος Πολιτισμού και Παιδείας, κυρία Μυρίδου Όλγα. Αντιδήμαρχος, συγγνώμη. Ξεχωριστή όμως παρουσία αποτελεί ο φίλος και συντοπίτης Θεσσαλονικιός ηθοποιός κύριος Φάνης Μουρατίδης. Τον ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Ο θερινός κινηματογράφος Τζένι Καρέζη ξεκίνησε τη λειτουργία του 10 χρόνια πριν, το 1997. Αποτελεί ένα στολίδι του Δήμου μας και είναι ίσως από τους ομορφότερους θερινούς κινηματογράφους. Στόχος του, η απόδραση των πολιτών τις νύχτες του καλοκαιριού. Η ανάπτυξη του καλλιτεχνικού κριτηρίου των δημοτών και η ανάδειξη της 7ης τέχνης και ειδικότερα του ελληνικού και ευρωπαϊκού κινηματογράφου. Φέτος, οι άνθρωποι της ΔΕΚΑΠΑΠ και του Πολιτιστικού Οργανισμού που έκαναν την επιλογή των ταινιών επέλεξαν όλες οι ταινίες αμερικάνικου, ελληνικού και ευρωπαϊκού ρεπερτορίου να είναι πρώτης προβολής. 15 ταινίες. 15 δημιουργοί θα μας ταξιδέψουν μέσα από τον κινηματογραφικό φακό σε μια άλλη διάσταση της πραγματικότητας. Καλούμε τον Δήμαρχο Πολύχνης, κύριο Κώστα Θεοδωρίδη, να απευθύνει έναν χαιρετισμό. Όταν διαδέχεται κανείς νέους ανθρώπους που έχουν μεράκι, έχουν και αυτό που δημιουργούν, μιλάω για τον πολιτισμό, τότε ο λόγος στους πολιτικούς είναι νεκρός. Όμως με τη σημερινή σας παρουσία εδώ, αλλά και με την θέληση της Δημοτικής Αρχής αυτόν τον θεσμό να τον πάμε μπροστά, και είμαστε σε μια εποχή που ζούμε στην απαξίωση. Σε μια εποχή που όλα αλλάζουν γύρω μας. Ευτυχώς ως λαός και ως έθνος έχουμε κάτι να επιδείξουμε. Αυτή την παράδοση, την τέχνη, τον πολιτισμό. Κύριε Μουρατίδη, μας τιμάτε με την παρουσία σας. Τιμάτε με την παρουσία σας εδώ, σε αυτή την αίθουσα της τέχνης, γιατί φιλοδοξούμε να κάνουμε την πόλη μας πόλη του πολιτισμού. Την ενέργεια που έχει ο φίλος μας, ο πρόεδρος του πολιτισμού, ο Φραγκόπουλος, αλλά και την πολιτική ευθύνη που έχει η Μυρίδου η Όλγα, μαζί με όλα τα παιδιά, μας δίνει την δυνατότητα να αισιοδοξούμε και να πούμε ότι κάντε εσείς αυτή την ενέργεια έκρηξη. Ο φίλος μας ο Μουρατίδης και όλοι οι άλλοι γνωστοί μπορούμε να φέρουμε προς τα έξω αυτό το νόημα της σημερινής συνάντησης. Να αντισταθούμε όλοι στις αντιλήψεις του χθες και να πούμε ότι ως πόλη μπορούμε να πάμε μπροστά. Και πάμε μπροστά μόνο με την τέχνη, τον πολιτισμό και την παράδοση. Αυτή η πόλη μπορεί. Ας το αποδείξει εσείς όλοι, μαζί με τους Δημοτικούς Συμβούλους, με όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, ας αγκαλιάσουμε αυτό το εγχείρημα που άρχισε πριν 10 χρόνια. Ας το εμβαθύνουμε και ας ταξιδέψουμε, όπως είπε και ο Γιαννάκης, στο μαγικό κόσμο που θα μας δώσουν οι ταινίες. Αλλά είμαι βέβαιος, με την ταινία την δική σου, Μουρατίδη, θα κατεβάσεις τον Υδράργυρο που τον έχουμε όλοι ανάγκη. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Το λόγο έχει ο Διευθυντής της Δημοτικής Επιχείρησης, κύριος Στέφανος Κυριακίδης.
Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, από την πρώτη στιγμή η νέα διοίκηση του Δήμου, με επικεφαλή στο Δήμαρχό μας Κώστα Θεοδωρίδη, έβαλε κάποιες προτεραιότητες. Προτεραιότητες που έχουν να κάνουν με τον άνθρωπο. Γιατί ο πλούτος μιας πόλης μετριέται με τους ανθρώπους της και με την πολιτιστική παράδοση που έχει. Μια από τις προτεραιότητες μας είναι και ο θερινός κινηματογράφος Τζένι Καρέζη, που είναι στοιχείο της πολιτιστικής μας ταυτότητας, αλλά και ένα ίχνος στη μνήμη μας. Πραγματικά η μαγεία του θερινού κινηματογράφου Τζένι Καρέζη είναι μοναδική. Με το χαλίκι, την πάνινη καρέκλα στυλ σκηνοθέτη, τα τραπεζάκια που μπορεί κάποιος να απολαύσει το αναψυκτικό ή το ποτό του, το πρόγραμμα στο χέρι με την κρύα μπύρα, είναι τελετουργικά στοιχεία, σε συνδυασμό με το πράσινο που υπάρχει τριγύρω, αλλά και το πανέμορφο και φροντισμένο πάρκο. Το ανοιχτό θερινό σινεμά έχει όμως και μια γεύση νοσταλγίας. Υπήρχαν εποχές που ο χώρος του σινεμά ήταν χώρος συνάντησης, κοινωνικής συναναστροφής, κρυφών φιλιών και μερικές φορές ήταν ίσως και η μοναδική διέξοδος από τη σκληρή ή βαρετή καθημερινότητα. Μια φυγή προς το όνειρο. Κάποιοι ταυτίζουν το θερινό σινεμά με το ρομαντισμό, ως το πιο ρομαντικό πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος στην εποχή μας και στη ζωή της σύγχρονης μεγαλούπολης. Το σίγουρο όμως είναι ότι δύσκολα μπορεί να αντισταθεί κάποιος στην ομορφιά μιας καλοκαιρινής νύχτας, λουσμένη στο φως του φεγγαριού με μια από τις 15 ταινίες πρώτης προβολής που επιλέχτηκαν φέτος. Βέβαια, να μην παραγνωρίζουμε ότι έχουν αλλάξει οι εποχές και τα βίντεο κλαμπ πολλούν πλέον πολύ φθηνά ταινίες DVD, ενώ τα πολυσινεμά προσελκύουν τους περισσότερους κινηματογραφόφιλους. Ακόμα και εφημερίδες προσφέρουν ψηφιακούς δίσκους DVD με ταινίες στους αναγνώστες μέσω των φύλων του Σαββατοκύριακου. Τα θερινά σινεμά κινδυνεύουν πλέον να γίνουν μουσιακό είδος. Οι νεότερες γενναίες πιθανότητα δεν θα μπορέσουν να απολαύσουν ένα φιλμ με συντροφιά το καλοκαιρινό φεγγάρι και μια που αρκετοί νέοι σήμερα έχουν ως ιδανική συνταγή διασκέδασης το ξεφάντωμα σε κάποιο νυχτερινό μαγαζί, συνοδεία λαϊκών ή ξένων τραγουδιών, με συνδυασμό την κατανάλωση αλκοόλ μέχρι την ανατολή του ήλιου, έχει ιδιαίτερη σημασία να υπάρχει και να στηριχτεί ο θερινός κινηματογράφος στο Δήμο μας, που αποτελεί άλλωστε σημαντικότατο στοιχείο του πολιτιστικού ιστού, αισθητικής απόλαυσης και κοινωνικής συναναστροφής. Εν τούτης, πολλοί θα πούν ότι σήμερα τα πάντα τρέχουν με γρήγορους ρυθμούς και η επιβίωση κάποιων πραγμάτων δυσκόλεψε. Αν δεχτούμε πως ισχύει η θέση αυτή, τότε το μόνο που μένει για τη συγκεκριμένη περίπτωση είναι να βρεθούν τρόποι επιβίωσης των θερινών κινηματογράφων χωρίς να επιβαρύνονται οι δημότες. Μια πρώτη έμπρακτη πράξη προς την κατεύθυνση αυτή είναι η χορηγία των φετινών ταινιών από την Εφημερίδα των Πολιτών προς το θερινό κινηματογράφο του Δήμου μας Τζένι Καρέζη. Μιας εφημερίδας που ήρθε δυναμικά και αποφασιστικά να καλύψει το κενό που χρόνια εμείς της Θεσσαλονικής περιμέναμε, της πραγματικά αντικειμενικής και ισορροπημένης ενημέρωσης. Συγχαρητήρια κύριε Πετζουρίδη και καλή δύναμη. Εκ μέρους λοιπόν της Δημοτικής Επιχείρησης, ευχαριστούμε τον κύριο Πετζουρίδη, βλέπω άλλωστε εδώ και τον αντιπρόεδρο της Δημοτικής Επιχείρησης, τον κύριο Τσεπερλίδη, και επίσης να ευχαριστήσουμε όλους όσους βοήθησαν σήμερα τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας, γιατί πραγματικά ο χώρος αυτός όλο αυτό το διάστημα, όπως καταλαβαίνετε, που είχε μείνει αδρανής, ήθελε την περιποίησή του, τον Αντιδήμαρχο των Τεχνικών Έργων, τον κύριο Στολτίδη, που πραγματικά έλυσε όλα τα μικρά και μεγάλα τεχνικά προβλήματα τα οποία προέκυψαν. Και βέβαια και την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού και τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Οργανισμού που σήμερα οργάνωσαν αυτή την όμορφη βραδιά. Τα θερινά σινεμά όμως συμβαδίζουν με την εποχή της ξενιασιάς, του ονείρου, του καλοκαιριού, της χαράς και του ρομαντισμού και είναι η προσωρινή φυγή από τη σκληρή πραγματικότητα. Το πιο ανέξοδο αλλά και το πιο συναρπαστικό ταξίδι στο όνειρο. Δεν έχουμε παρά να το υποδεχτούμε. Καλώς ήρθες και φέτος σινεμά θερινέ Τζένι Καρέζη. Ευχαριστώ. Λοιπόν, η βραδιά μας θα ξεκινήσει με το μουσικό σχήμα «Ντουο Πασπαρτού». Έχει ντύσει μουσικά 2 ταινίες βοβού κινηματογράφου. Στο σαξόφωνο είναι ο Γιώργος Λιγερίδης και στο πιάνο η Ευτυχία Βενιωτά. Να τους χειροκροτήσουμε και να τους ακούσουμε.